Καλησπέρα σας. Ζητάμε συγγνώμη για τη διακοπή. Είμαστε ο χορός. Και από εδώ και στο εξής θα είμαστε ο οδηγός σας για απόψε. Κάποιος από εσάς είναι ο Ορέστης. Καλησπέρα σας. Φέρνουμε ένα πολύ δυσάρεστο νέο για σας. Ποιοι είστε? Ο γιος σας, ο Ορέστης, είναι νεκρός. Ορέστη, σε παρακαλώ, μη σκοτώσεις τη μητέρα σου. Δεν καταλαβαίνω γιατί το ερώτημα είναι αν θα τη σκοτώσει ή όχι. Θέλω να πω το ζητούμενο είναι να δώσουμε ένα άλλο τέλος στο μύθο. Στο σήμερα ο Ορέστης πρέπει να φύγει από το ρόλο. Δεν σε έχουμε ανάγκη, Ορέστη, πια. Δεν έχουμε ανάγκη από Ορέστηδες. Έχουμε έρθει για να πάρουμε πίσω αυτό που μας ανήκει. Δεν έχουμε ανάγκη από κανέναν, μ' ακούς? Αυτό που συμβαίνει τώρα, πιστεύεις ότι είναι αλήθεια ή ψέματα? Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη, αλλά ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω τι ακριβώς συμβαίνει.